Κύριοι της κυβέρνησης, για άλλη μια φορά και φέτος τα καταφέρατε μια χαρά. Εδώ όπως βλέπετε έχω μια σακούρα νεκταρίνια από ένα φίλο. Πέτρο, πήγαινε στο χωράφι και μάζεψε ό,τι θέλεις για το σπίτι, έτσι κι αλλιώς στα δέντρα θα μείνουν. 0,30 cents το κιλό, κύριε Μητσοτάκη. 0,30 λεπτά το νεκταρίνι επάνω στο δέντρο και να δουλεύεις για τα καρτέλ και να πουλάνε τα σούπερ μάρκετ από 2,5 και 3 ευρώ το νεκταρίνι. Αυτά λοιπόν είναι τα χάλια σας. Αυτή είναι η συμπάθειά σας και η υποστήριξή σας προς τα λεγόμενα καρτέλ, και ο κόσμος δεν σας ενδιαφέρει πώς θα πληρώσει τα φαρμακά του, πώς θα πληρώσει τα μεροκάματά του, τις όποιες φυσικές καταστροφές έχει υποστεί στον χωράφι, γενικά ο πρωτογενής τομέας. Λοιπόν, ελάτε από την Αθήνα, ελάτε από τις μεγαλοπόλεις, να μαζέψετε λοιπόν φρούτα για τα παιδιά σας, επάνω στα δέντρα θα μείνουν. Δεν συμφέρει ούτε να μαζέψεις και φυσικά τα φάρμακα και γενικότερα η καλλιέργεια. Το πώς θα πληρωθεί από την τσέπη των αγροτών που έχουν φτάσει σε μια απελπιστική κατάσταση και σκέφτονται πάρα πολύ να μην ξανασχοληθούν, ειδικά τα παιδιά τα νέα. Λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, αυτά είναι τα χάλια σας. Για άλλη μια φορά, νεκταρίνια Τυρνάβου, ελάτε και μαζέψετε. Είναι δωρεάν. Ένα πολύ καλό μέτρο της κυβέρνησης του κυρίου Μητσοτάκη. Είναι φθηνό το φρούτο. Όσοι προλάβετε και μπορείτε, ελάτε. Τα συγχαρητήριά μου.